Θέση Καρακεφαλιάς Αντώνη Γερτζά. Πόση ώρα παίζουνε, Παντελή? Παρακαλώ, εκτές που ακούτε το όνομά σας, θα πάτε στο βάθος. Και δεύτερη βράβευση. Από τώρα, γράφει αυτό. Παμανίκης Γιώργος Γέρας, Πουλούσιος, από γυμνάσιο. Παρακαλώ στο βάθο έντες. Παρακαλώ τον κύριο Πουτσουκίδη να κάνει τη βράβευση των μαθητών. Πού είναι τα παπουτσάκια? Τα παπουτσάκια δεν θα πέφτει. Συγγνώμη. Άντε κύριε Κωνσταντινέ. Συγγνώμη. Καλαμίδα έχουμε. Είπατε τον Καρακεφαλιά τον. Πιο πολύ γράφω. Νετσάη Κατερίνα, Αφανασιάδου Κατερίνα, να είναι έτοιμη για τον επόμενο αγώνα. Και είπα από πριν, Παπαλιά Βασιλική Μανολού Σπαρσένα. Και να ετοιμάζεται η Μίκου Μαρία. Φτιάξε το ένα το παντάκι σου, Κατερίνα, από εκεί μεριά, φτιάξε την Καλαμίδα. Πρέπει να γίνει, πώς το λένε, πώς θα κάνουμε. Σιγά. Ούτε δάσκαλο. Μπράβο! Οκ, δύο μπροστά στο ring. Αθανασιάδου Κατερίνα. Χωριά. Βγάλει το μασέβα. Για τον επόμενο αγώνα να ετοιμάζεται η Κύριε Στέφανος Καραμικολή, η Ιωσήφη Γιάννη Κατζιώτη. Άμα δεν μπορώ. Ο δάσκαλος είναι ο δάσκαλος. Πρόσεχε. Γιατί πήραμε. δάσκαλο, πρόσεχε. Λίγο πίσω, όχι όλοι μπροστά. Για τον επόμενο αγώνα, Τσαμίδου Ελισάβετ Σεβενά, Μαναλούνι Παρσένα Μυρμηδόνες και να ετοιμάζονται αγόρια Σαμέλος Μητιάδης Λαμία, Αλβάνης Κωνσταντίνος Γουμέντσας, Καραγιάννης Αλέξανδρος
Αλεξανδρούπολη, Παγώνης Κωνσταντίνος Λαμία. Αγκαλιαστήκατε, πολύ ωραία. Το πίσω, Κατερίνα. Τόσο άγχος που έχει η δάσκαλη Κατερίνα τώρα. Με το πίσω. Μπράβο. Κι άλλο ημίχρονο έχει αυτό. Πώς κλείνει αυτό τώρα. Το τραβήξαμε.